Με προσευχές και επισκέψεις επισήμων σε ομαδικούς τάφους, η Ινδονησία τίμησε τα θύματα του τσουνάμι που σάρωσε την νότιο-ανατολική Ασία το 2004. 10 χρόνια μετά, η ανάκριση του εθνικού ύμνου της Ινδονησίας έδωσε το εναρκτήριο λάκτισμα για τις εκδηλώσεις μνήμης σε πάρκο στην επαρχία Μπάντα Άτσεχ, που ήταν πιο κοντά στο επίκεντρο του σεισμού. Αυτή η τελετή μνήμης δεν γίνεται μόνο για να προσευχηθούμε για τα θύματα και να ευχαριστήσουμε τους ανθρώπους σε όλο τον κόσμο. Είναι μια στιγμή να μάθουμε πώς μπορούμε να λύσουμε το πρόβλημα. Το μάθημα που πήραμε από το τσουνάμι μας δίδαξε πώς να λύσουμε ένα τόσο σύνθετο πρόβλημα όταν είμαστε όλοι ενωμένοι. Προσευχές πραγματοποιήθηκαν σε όλα τα τεμένη της επαρχίας Μπάντα Άτσεχ που επιλύγει περισσότερο από την τραγωδία. Περισσότεροι από 200.000 άνθρωποι σκοτώθηκαν από το τσουνάμι που ακολούθησε τον σεισμό των 9,3 ρίχτερ με επίκεντρο τη Σουμάτρα και σάρωσε την νοτιοανατολική Ασία. Η χώρα που επλήγει περισσότερο από όλες ήταν η Ινδονησία, που μέτρησε περισσότερους από 100.000 νεκρούς.